Ονομάζομαι Κυριάκος Τσουπανής, είμαι 31 ετών και υποψήφιος με το Δημοκρατικό Κόμμα στη Λεμεσό. Θέτω τον εαυτό μου στην κρίση των συμπολιτών μου για να τους αντιπροσωπεύσω επάξια στη Βουλή. Γιατί θέλουμε τον Λεμεσανό να είναι περήφανος για την πόλη του και τον κάθε πολίτη της Κύπρου περήφανο για την πατρίδα του. Είναι καθήκον όλων μας να διαμορφώσουμε με σοβαρότητα την νέα Βουλή με άτομα καθαρά, με όραμα και όρεξη για δουλειά. Τη νέα Βουλή που θα κληθεί να διαχειριστεί την πολυπόθητη λύση του κυπριακού προβλήματος και το μέλλον της πατρίδας μας που διακυβεύεται. Τη νέα Βουλή που θα κληθεί να διαχειριστεί τον ενεργειακό πλούτο της Κύπρου και να χαλάσει τα σχέδια καλοθελητών που βλέπουν ακόμα και αγωγούς μέσω Τουρκίας. Η νέα Βουλή είναι αυτή που πρέπει να σχεδιάσει και να εφαρμόσει ένα βιώσιμο σχέδιο διαχείρισης της οικονομίας για σταδιακή άρση των κοινωνικών αδικιών και ανισοτήτων που επέφερε η Τρόικα και το Μνημόνιο, τη μείωση της ανεργίας και τη δημιουργία νέων θέσεων εργασίας. Είναι καθήκον μας να συρθεί ενώπιον της δικαιοσύνης και το τελευταίο διεφθαρμένο πολιτικών και μη πολιτικών πρόσωπο. Προσπαθώ για όλους μας χωρίς θα. Αντιμετωπίζω την υποψηφιότητά μου ως μια νέα πρόκληση, έχοντας κατά νου ότι προσπαθώ για όλους μας. Η αλλαγή της νοοτροπίας και του τρόπου που πολιτευόμαστε μας αφορά όλους. Σχεδιάζουμε μαζί το νέο μέλλον.